Του θεριστή, στου πικραμένου την αυλή. Πάνε και λένε, αν το μπορείς δυστυχισμένε, στο περιβόλι σου έβγα απόψε και τα λουλούδια σου όλα κόψε. Γράψε στη θύρα σου σταυρό, βάλε από κάτω το όνομά σου. Τι θα φουντώσουν στα πλευρά σου ταχιά, τσουκνίδες κι αγριά. Πάρε κεριά, πάρε λαμπάδες, μάθε τα χέρια να σταυρώνεις κι απάνω από την ερημία γέψου της νύχτας στη δροσία. Τι πριν περάσουν μήνες δύο θα κοίτεσαι στα σάβανα. Στους ουρανούς ψηλά προβαίνει ο ταξιάρχης και πηγαίνει, όχι το σύγνεφο σπαθεί, στράφτει και πάει και δεν μιλεί. Του θεριστή μέσα στην έρμη την αυλή, τα μάτια ανοίγει ο πικραμένος, της μοίρας ο σημαδεμένος, κι 23 ταυγούς του γέρνει και τα πικροσφαλή.